Λοιπόν, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στη Φωτοδόν. Είμαστε στην τρίτη, πέμπτη, επαιτειακή πέμπτη εκδήλωση για τα 20χρονα της Φωτοδού. Έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας το φωτογράφο μέλος της Φωτοδού, το φίλο των Στέλιων των Παθήτη. Θα πω πολλά, να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και τα υπόλοιπα θα τα ακούσουμε από το Στέλιο. Καλώς ήρθατε. Θα προσπαθήσουμε να πούμε τα υπόλοιπα. Όσα μας επιτρέπει ο χρόνος που μας έδωσε ο γενοδόρος. Για να έχουμε και συζήτηση, βέβαια, εννοείται. Καλησπέρα, φίλες και φίλοι. Χαίρομαι που είστε εδώ και όπου είμαι εδώ. Πρέπει να πω ότι την προηγούμενη Πέμπτη, με την παρουσίαση του Μιχάλη, του φίλου μου, του Μιχάλη του Γεωργιάδη, η Φωτοδό συνεχίζει να ψηλώνει τον πύχη, γιατί δεν ασχολείται αποκλειστικά και μόνο τυπικά με τη φωτογραφία, αλλά μπαίνει σε βάθος όσον αφορά την τέχνη περισσότερο και είναι κάτι που λείπει. Όμως, η Φωτοδό που την ίδρυση της Πονγκυρό που θυμούμε, ο στόχος και ο σκοπός της ήταν τούτος, δηλαδή να δώσει κάτι διαφορετικό πέρα από το συνηθισμένο που είμαστε μαθημένοι στην Κύπρο με τους ομίλους που κάνουν δουλειά, καλή δουλειά, αλλά έλειπε τούτο το κομμάτι το οποίο ήρθε να συμπληρώσει η Φωτοδός και το συνεχίζει με μεγάλη επιτυχία. Και χαίρομαι που είμαι μέλος στη Φωτοδό, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, ξεκινήσουμε λέγοντας ότι σήμερα δεν θα αναλύσουμε ιδιαίτερα τη φωτογραφία ή τη ζωγραφική σαν τέχνες. Τούτα μπορεί να γίνουν και σε άλλο στάδιο κάποια στιγμή, απλά θα γίνουν κάποιες αναφορές όσον αφορά την φωτογραφία και τη ζωγραφική. Θα δούμε αν υπάρχουν συγκλίσεις, αν υπάρχουν αντιπαλότητες, αν υπάρχουν αμφίδρομες ή μονόδρομες, τέλος πάντων, επηρεασμοί από τη μια τέχνη στην άλλη. Όσο πιο σύντομα μπορώ, θα κάνω την εισηγητική παρουσίαση για να μπορέσουμε μετά να συζητήσουμε σχετικά με το θέμα τούτο. Πρώτα όμως πρέπει να κάνω και μια μικρή εισαγωγή όσον αφορά κάποια άλλα θέματα, όπως είναι η οπτική επικοινωνία που έχει να κάνει ουσιαστικά με την εικόνα. Και να πούμε ότι πριν πολλά χρόνια, χιλιάδες χρόνια, ο μόνος τρόπος έκφρασης και επικοινωνίας ήταν ο λόγος. Προφορικός και γραπτός. Μετά προσθέθηκε η εικόνα, η οποία αναπτύχθηκε σε βαθμό που αλλίωσε τα δεδομένα στον πλανήτη. Η ευκολία που σήμερα αποτυπώνουμε με εικόνες, η δυνατότητα να τις μοιραστούμε άμεσα με οποιοδήποτε και οπουδήποτε στον κόσμο, άλλαξε δραματικά τα δεδομένα. Και συμπλήρωσα σήμερα στην παρέφθηση των πολιτισμών επηρεασμένος από τον Μιχάλη που την προηγούμενη παρουσίαση. Καθημερινά βλέπουμε αμέτρητες εικόνες που περνούν μπροστά μας με ρυθμό που τις αντιλαμβανόμαστε σαν την πραγματικότητα που ξέρουμε, που βλέπουμε μπροστά μας καθημερινά. Στην ουσία είναι όπως τον κινηματογράφο. Είναι πάρα πολλές εικόνες που περνούν μπροστά από τα μάτια μας και ο εγκέφαλος μας τις αποκωδικοποιεί και δημιουργεί μια συνεχόμενη ροή της πραγματικότητας όπως την αντιλαμβανόμαστε, όπως την γνωρίζουμε και τη θεωρούμε τη μοναδική αληθινή πραγματικότητα. Τούτες οι εικόνες, τις οποίες χρησιμοποιούμε συνείδητα ή υποσυνείδητα, είναι χρήσιμες για τις καθημερινές μας ασχολίες. Στη δουλειά μας, στη συναστροφή με φίλους, στον καφέ μας, στη διασκέδαση μας κλπ. Με τούτες τις εικόνες τα αντικείμενα αποκτούν υπόσταση, θέση, μέγεθος, χρώμα, υφή, σχήμα. Γίνονται σύμβολα αναγνώρισης και αντίληψης. Δημιουργούν έννοιες και καταγράφονται και προβάλλονται γεγονότα. Αποδεικνύουν την ύπαρξη των δεδομένων που αποτελούν την έννοια της πιθανής καθημερινής πραγματικότητας μας. Συνδέουν τις έννοιες του πριν, του τώρα και του μετά. Οι εικόνες και προσφέρουν την αίσθηση της ατομικής ταυτότητας.
Είναι δεδομένα τα όλα και μπορεί κάποιος να πει ότι αν ξαφνικά χαθεί η εικόνα, τι θα βλέπουμε, ποια θα είναι η ύπαρξή μας, ποια θα είναι η πραγματικότητα που θα ζούμε, πώς θα αντιλαμβανόμαστε την πραγματικότητα μας, την καθημερινότητα μας, όταν δεν έχουμε αυτές τις εικόνες. Είναι ένα πολύ δυνατό ερώτημα, το οποίο βασανίζει χρόνια και ίσως κάποια στιγμή να το ξανασυζητήσουμε και να το ξανασυζητήσουμε. Μετά πάμε στο άλλο θέμα της τέχνης. Τι είναι η τέχνη? Το συζητήσαμε λίγο την προηγούμενη εβδομάδα, αλλά είναι ένα ερώτημα που δεν μπορεί να απαντηθεί τόσο εύκολα. Έχουν δοθεί χιλιάδες ορισμοί για το τι είναι η τέχνη από πολλούς και διάφορες. Μπορεί να είναι όλοι σωστοί. Μπορεί να είναι μερικοί, μπορεί κανένας. Δεν ξέρω, αλλά σίγουρα έχουν δοθεί πάρα πολλοί ορισμοί το τι είναι η τέχνη. Ίσως η τέχνη να είναι η ανάγκη για τη σαφή απόδειξη της ταυτότητας μας σαν άνθρωποι. Και τίθονται και κάποια ερωτήματα. Μπορούν να δημιουργηθούν καινούργια είδη στην τέχνη, που το αποξέρουμε, ή είναι η απλή ανάπτυξη και εξέλιξη των υφιστάμενων ειδών τέχνης που ξέρουμε. Και πού καταλήγουν στο τέλος? Αν όλα τα είδη τέχνης καταλήγουν, έχουν τον ίδιο σκοπό και καταλήγουν στον ίδιο στόχο, ποια είναι η έννοια να έχουμε τόσα πολλά είδη τέχνης? Ποια είναι η αναγκαιότητα να έχουμε τόσα πολλά είδη τέχνης? Ίσως και τούτο κάποια στιγμή, αν δεν το συζητήσουμε σήμερα, να βρεθεί τρόπος να το συζητήσουμε και να το αναλύσουμε. Και να πούμε και λίγο για τη φωτογραφία. Ήρθε για να ενισχύσει τη ζωγραφική, μήπως? Ήρθε για να καταργήσει τη ζωγραφική, να την αντικαταστήσει, ή απλά έβαινε τυχαία τη θέση της στον χώρο της εικόνας? Οι ιδέες για τις τέχνες μήπως υπάρχουν, προϋπάρχουν, και εμείς απλά τις ανακαλύπτουμε και τις φέρνουμε στην επιφάνεια χρησιμοποιώντας κάποιες τεχνικές? Μιλώ περισσότερο με ερωτήματα σήμερα. Μέσα από την εξέλιξη τους, οι τέχνες αλληλοεπιδρούν μεταξύ τους ανάλογα με τις κοινωνικές, τεχνολογικές, πολιτικές, πολιτισμικές συνθήκες που επικρατούν κατά καιρούς. Αρχίζοντας με τη ζωγραφική, θα πω κάποια πράγματα. Δεν μπορεί να προσδιοριστεί εύκολα η εποχή όπου ξεκίνησε ή άρχισε να χρησιμοποιείται η ζωγραφική, αλλά από την εποχή των σπηλαίων, οι προϊστορικοί άνθρωποι με σύμβολα, με σχήματα, δήλωναν την παρουσία τους, την ταυτότητα τους. Είμαστε εδώ και με κάποια σύμβολα έδειχναν ότι είμαι άνθρωπος. Έχω δίπλα μου ζώα. Είμαι κυνηγός. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως. Η τέχνη ουσιαστικά χρησιμοποιείται έστω και τότε με τα πιο απλά σύμβολα, με τα μονόχρωμα σύμβολα, δέρνοντας τους βράχους μέσα στις σπηλιές. Ουσιαστικά δήλωναν την ταυτότητα του ανθρώπου, την ύπαρξη του, μέσα από αυτό το είδος της τέχνης. Μετά όμως, με τα χρόνια, με την πάροδο των χρόνων, σιγά σιγά γεννών αυτής την τεχνολογία, μπήκαν άλλα πράγματα μέσα. Μπήκαν σχήματα, τα πινέλα, αρχίσαμε να μιλούμε για σύνθεση, για κάδρο, για σκιές, χίλια δυο πράγματα, και είναι κάποια στοιχεία που συνεχίζονται μέχρι σήμερα για να καθορίσουν και να ορίσουν την τέχνη της ζωγραφικής. Ουσιαστικά, απεικονίζει η ζωγραφική όσο πιο πιστικά γίνεται την πραγματικότητα και τη φαντασία. Ο Μιχέλ Νταλή ζωγράφιζε και βλέπουμε την εικόνα στα αριστερά μας. Είναι μια εικόνα που δείχνει την ελαστικότητα του χρόνου μέσα σε ένα πιο σταθερό περιβάλλον του χώρου. Μπορεί η φωτογραφία να δουλέψει με τον τρόπο, με τους ρυθμούς? Είναι δυνατόν όμως η φωτογραφία να μπει σε αυτήν τη ζώνη που δουλεύει η ζωγραφική? Θα το δούμε σε λίγο. Ο Van Gogh, στο δεξιά τον πίνακα, τον ένα στη νύχτα, νομίζω είναι ο τίτλος του, Στάρι κάτι, ναι. Λοιπόν, δείχνει όλο το μεγαλείο
της πραγματικότητας που δεν βλέπουν τα μάτια μας, που δεν ανταποκρίνονται στη συνηθισμένη καθημερινή πραγματικότητα των εικόνων που βλέπουμε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι βλέπουμε τη νύχτα με τον τρόπο τούτο. Πιθανόν ο Βαν Γκογκ να το έβλεπε κάποιες στιγμές. Γι' αυτό και επανεπέλανε σε κάποια φάση. Δεν μπορούσε να τον καταλάβει ο κόσμος εύκολα, ούτε και ο ίδιος δεν μπορούσε να χειριστεί κάποια πράγματα που ένιωθε ή που έβλεπε. Και ζωγράφιζε τα. Και βλέπουμε τις έντονες δίνες από ενέργεια που έβλεπε εις τον ουρανό εις τη γη και έκαμε τα με τις πινελιές του. Για να έχουμε συνέχεια στη συζήτηση, θα έβαλα κάποιες εικόνες από πίνακες και βλέπουμε ότι ο σωτήρας του κόσμου του Λεωνάρντο Ντα Βίντσι πουλήθηκε για 450 εκατομμύρια 300 χιλιάδες δολάρια. Σχεδόν μισό δισεκατομμύριο δολάρια. Ο πρώτος με διαφορά σε αξία πίνακας που πουλήθηκε. Και μετά το interchange του Βίλεν Ντε Κουρίν, αν το λέω σωστά, Τεκού, Κούνιν, πουλήθηκε για 300.000 δολάρια. 300 εκατομμύρια, συγγνώμη. Τρία χρώματα, το βιολετίν, τον γκρίν και το ρετ, του Μαρκ Ρόθκο, με 186 εκατομμύρια. Ο Πολ Γκογκέν, 210 εκατομμύρια. Και έχει πάρα πολλούς τέτοιους πίνακες που πουλήθηκαν 100 εκατομμύρια, 80 εκατομμύρια, 200 εκατομμύρια, έβαλα μερικούς. Είναι κάπως αδιανόητο να σκεφτούμε ότι ένας πίνακας με τρία χρώματα από μπολιές μπορεί να πάει τόσα λεφτά. Τι εκφράζει ακριβώς, πώς μπορεί να το δουλέψει κάποιος, μόνο ζωγραφικά ή μπορεί και φωτογραφικά. Μπορεί η φωτογραφία να αποδώσει όπως αποδίδει ο πίνακας ο ζωγραφικός. Πάω λίγο γρήγορα γιατί πρέπει να τελειώσουμε στις 4 και να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Τώρα, όσον αφορά τη φωτογραφία, με την ανακάλυψη της φωτογραφίας ήρθαν τα πάνω κάτω. Αλλάξαν πάρα πολλά πράγματα. Ανάτρεψε όλα τα δεδομένα που υπήρχαν μέχρι τότε, δημιούργησε μια αντιπαλότητα και άρχισε να παίρνει μερίδιο τότε, την τότε εποχή, από τη ζωγραφική. Οι ζωγράφοι της εποχής άρχισαν να δημιουργείται ένας φόβος ότι η φωτογραφία θα καταργούσε ίσως ή θα υποβάθμιζε στο τέλος την τέχνη της ζωγραφικής, αλλά τελικά, παρόλο που υπήρχε για πολλά χρόνια μια έντονη αντιπαράθεση, η ζωγραφική κράτησε τον χώρο της, έστω για να κέρδισε λίγο από τον χώρο του η φωτογραφία. Και στο τέλος, η κάθε τέχνη επήρε τον δικό της δρόμο, έστω για να έχουμε έναν κοινό σημείο όπου συναντώνται. Δηλαδή είναι μια ζώνη ουδέτερη που αρχίζει να μπαίνει πλέον η μια μέσα στην άλλη με τις τέχνες της φωτογραφίας και της ζωγραφικής. Και είδαμε τις αξίες που πουληθήκαν κάποιες ζωγραφικοί πίνακες και εδώ δεξιά θα δούμε τον πίνακα που μας έλεγε προχτές, το φωτογραφία που μας έλεγε προχτές ο Μάκης, που όντως πουλήθηκε σε όξο, σε δημοπρασία και η 9 του Κουρσκή. Η 9 που πούλησε πάνω από εκατομμύριο ήταν όλη η δίκαιο σε δημοπρασία. Σε δημοπρασίες που ιδιωτικά όμιλιο δεν ξέρει κανένα στην τύχη. Ναι, ακριβώς. Σε δημοπρασίες έμαθαμε. Ναι. Δημοπρασίες σε δημόσια και τις γνωστές τιμές. Και γίνονται γνωστές τιμές, ναι. Λοιπόν, ο πίνακας του δώσε τα δεξιά, ο πίνακας δύο παλιό, η φωτογραφία που πουλήθηκε 4,5 σχεδόν εκατομμύρια, που είναι τα 450 εκατομμύρια, έτσι. Παρουσιάζει τον ποταμό Ρήνο, τον κάτω Ρήνο, έτσι ονομάζεται, και έχει γίνει σοβαρή επεξεργασία. Κάνει πάρα πολύ καιρό να τελειώσει τη φωτογραφία του. Υπήρχε ένα κτίριο, ένα σκύλο, τα οποία έφυγαν μέσα από την ηλεκτρονικά προγράμματα διαχείρισης και έκαμε την τελική του μορφή όπως την βλέπουμε τώρα, που άκουσα ότι δεν είναι και μια φωτογραφία, αλλά περισσότερες. Σωστά. Κάλλει συνήθως 10. Ναι, κάλλει αρκετές και πιντώνιδες, κάνει τέλος πάντων. Όχι, 10 αντίγραφα. Τελειώνει την και κάνει κάποια αντίγραφα. Όχι, το μιλώ ότι είναι μια φωτογραφία τούτη. Φωτογραφία, ναι. Είναι φωτογραφημένη σε διάφορα επίπεδα και με γεραδόν, που κάποια σημεία όπως τη διάβασα. Και μετά την επεξεργασία που έκαμε, κατάληξε σε αυτή τη φωτογραφία που έπαιρνε 4,5 εκατομμύρια. Η άλλη αριστερά είναι ένα δίπτυχο, πάλι του Κουρσκή,
που πήγαινε 3,5 εκατομμύρια σχεδόν, είναι ένα σούπερ μάρκετ, δύο φωτογραφίες από ένα σούπερ μάρκετ. Κάμνει τις γιγαντο φωτογραφίες και πουλίδες. Αν την εύκαλα εγώ και στείλα την στη φωτογραφία να μην απορρίψω, δεν θα την έβαλα καν στην έκθεση. Εντάξει. Μπορεί. Μπορεί να απορρίπτεται. Μπορεί και να έμπαινε. Λέω ότι δεν είναι το στυλ μου. Αν και η δεξιά του ουρίνου, ναι, αρέσκει μου. Θεωρώ ότι είναι πολύ δυνατή φωτογραφία, αλλά για 4,5 εκατομμύρια πάλι. Ρητογραφική επί εμπόσα 450 εκατομμύρια. Γιατί η φωτογραφία που εγγύς πως ασχολούμαστε και εμείς, να δεν είναι κακός επί. Εγώ δεν είπα κακός επί. Είπα ότι δεν ξέρω πώς πάνε με τον τεπί. Αν θα δείξουμε το θέμα να το δούμε γενικά ότι επί εμπολά ψηλά η τέχνη να την πουλούν. Επί εμπολά ψηλά, υπερβολικά ψηλά. Γενικά και όταν χωρίζουμε η φωτογραφία εψηλή ενώ οι άλλοι είναι ψηλή. Χωρίζονται από μόνα τους. Όπως να δούμε παρακάτω, το φάντασμα του Peter Link. Ψέμα, δεν είναι ένα μόνο βοηθό του για να πιάσει το σχήμα. Όχι, ψέμα εννοώ και ότι επουλήθηκε εντό. Άκουσα το και τούτο. Ναι, έγραφε. Είναι πραγματικό. Λένε ότι δεν είναι στάμενε οι απόψει, αλλά κάπου έγραφε ότι δεν επιερώντο τόσα λεφτά. Ο δικηγόρο του λέει ότι επουλήθηκε με 6,5 εκατομμύρια. Δεν υπάρχει evidence, μια ανακοίνωση δική του υπάρχει μόνο. Μόνο υποστήριξε τον δικηγόρο του. Κανένα δεν τον πίστευε. Και μάλιστα ένα για να τον περιπέξει, νομίζω ότι 6,5 εκατομμύρια από τον μόνο που λέει ότι πουλήθηκε. Μια έφυγε μια άλλη, δηλαδή, εγώ πουλήσα 6,5 εκατομμύρια και 10 σέντ. Εν πάση περιπτώσει, σε αυτόν τον χώρο στην Αριζόνα, από ό,τι λέει, δεν μπορεί να πάει οποιοδήποτε ακόμα και με έναν κινητό, θα βρει τη σκηνή. Απλά τούτο έβαλε τον βοηθό του, τον οδηγό του και έριχνε άμμο για να πιάσει το σχήμα το φω που έπεφτε μέσα. Τώρα, αν είναι ψέμα η τιμή, μπορεί να ψέμα. Όχι, είναι ψέμα. Η φωτογραφία μπορεί να γίνει και με... Έχουμε ακόμα μια φωτογραφία κάτω δεξιά που πήγαν 3,890 και κάτι ψηλά. Λοιπόν, όπως και να έχει, όπως μας ενδιαφέρει να δούμε η ζωγραφική, έχει δουν τις τιμές, έχει δουν τα έργα και η φωτογραφία έχει κάποια άλλα έργα και κάποιες άλλες τιμές. Υπάρχουν συγκλήσεις όταν αφορά αυτές τις δύο τέχνες. Υπάρχουν αντιθέσεις, αλληλοεπιδράσεις. Η ζωγραφική θεωρείται πάντα ο ιέρης στον χώρο της εικόνας. Τουλάχιστον όσον αφορά την καλλιτεχνική του τύχη. Η φωτογραφία ήταν πάντα φτωχός συγγενής. Δεν το προσέχαμε προηγουμένως. Και ακόμα όμως παρουσιάζεται κάπως έτσι. Ο λόγος, η ευκολία με την οποία μπορεί κάποιος να βγάλει μια φωτογραφία σήμερα και να την μεταδώσει, αφαιρεί την αίσθηση της σύγκρισης με ένα ζωγραφικό πίνακα. Δεν λέω αν είναι καλός ή κακός. Είναι και οι δύο τέχνες. Είναι και η φωτογραφία τέχνη, είναι και η ζωγραφική τέχνη. Ίσως να μην πρέπει να μας απασχολεί το κόστος. Πώς θα πει ένας πίνακας, πώς θα πει μια φωτογραφία. Και πρέπει να βρούμε σχέσεις ισορροπίας. Και όχι αντιπαλότητας. Παρόλο που θα υπάρχουν πάντα. Και οι αντιπαλότητες και οι θετικές προσεγγίσεις. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να βρεθεί μια ισορροπία όσον αφορά τους χώρους και τα όρια που ξεκινά, που σταματά η ζωγραφική, που ξεκινά και που σταματά η φωτογραφία. Γιατί και η ζωγραφική και η φωτογραφία είναι συνέχεια του ίδιου προτύπου κατασκευής και προβολής εικόνας. Σε όλους τους θεατές που τους ενδιαφέρει το θέμα της τέχνης. Διαφέρει ο τρόπος και τα εργαλεία που κάνουμε τον πίνακα και την φωτογραφία. Όμως υπάρχουν και ομοιότητες και διαφορές. Ο ζωγράφος έχει τη δυνατότητα να πάρει το γκαμπάν του, τα πινέλα του, το καβαλέτο και να σταθεί σε ένα χώρο, σε μια τοποθεσία, για παράδειγμα, να ζωγραφίσει έναν τοπίο, αν είναι ζωγράφος τοπίου. Μπορεί να αφαιρέσει στοιχεία από την εικόνα που έχει μπροστά του. Γι' αυτό και θεωρείται και κάπως αφαιρετική η ζωγραφική σε σχέση με τη φωτογραφία. Δηλαδή βλέπει ένα στήλο και δεν το ζωγραφίζει. Αφαίρεσε το, που τη σκέψη του, που την εικόνα του, παρόλο που υπάρχει. Ένα δέντρο που δεν ενοχλεί, δεν το βάλει μέσα. Περνά σκύλος, περνά άνθρωπος, δεν το βάλει μέσα. Έτσι. Δημιουργεί ταυτόχρονα μια φανταστική αλλά ιδανική εικόνα του χώρου που βρίσκεται.
Μπορεί όμως να δημιουργήσει και κάτι αλληγορικό, οτιδήποτε αντίθετο με αυτό που βλέπει. Κάτι ρευστό, να μην έχει καμιά σχέση δηλαδή με πραγματική εικόνα. Μπορεί να ζωγραφίσει τα δέντρα απλά σαν χρώμα, σαν σχήματα, να αναμειγνύονται μεταξύ τους. Έχει τούτη τη δυνατότητα και μπορεί να το κάνει. Αν είναι ζωγράφος που δεν ενδιαφέρει τούτο το είδος της ζωγραφικής. Από την άλλη, ο φωτογράφος όμως, άμα είναι δίπλα από τον ζωγράφο στο ίδιο σημείο, δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Είναι πιο δύσκολο το έργο του. Πρέπει να πατήσει το κουμπί για να βγάλει μια φωτογραφία. Δεν έχει πολλές δυνατότητες, μηδαμινές σε σχέση με τον ζωγράφο, για να αλλάξει κάποια πράγματα. Κάποιες μικρές επεμβάσεις μπορεί να κάνει με το βάθος πεδίου, με την κίνηση να την τονίσει, βάλλοντας χαμηλές ταχύτητες διαφράγματος, να την παγώσει την κίνηση, μπορεί να κάνει κάποια πράγματα, αλλά περιορισμένα. Μετά όταν πάει στο κομπιούτερ με τα νέα δεδομένα της ψηφιακής φωτογραφίας, σίγουρα έχει πάρα πολλές περισσότερες δυνατότητες. Όχι το ίδιο όμως όπως το ζωγράφο. Μπορεί να βγάλεις μια φωτογραφία και να κάνεις την προσπάθεια να την μετατρέψεις σε πίνακα. Να την τυπώσεις σε έναν καμπά και να πιάσεις πινέλα και να ξεκινήσεις να ζωγραφίσεις πάνω στον καμπά. Είναι φωτογραφία ή είναι πίνακας. Δημιουργείται φωτογραφία ή δημιουργείται πίνακας. Δεν και κάτι σαν να το ζωγραφίσω. Έπιασα τον έτοιμο και τίποτα. Με οτιδήποτε θέμα μπορεί να φωτογραφίσω. Έχω κάτι. Ναι. Υπήρχαν και ζωγράφοι παλιά, οι οποίοι στο Παρίσι παραγωστάει όταν δημιουργήθηκε με κάμερα του Σπύρα, τον πέρασε σε τέντε, είχαν μια μικρή ζωγούλα και αντιλονίζονταν το landscape του Παρισίου στο πίσω μέρος της τέντας και ζωγραφίζαν. Και υπάρχουν πολλοί πίνακες, οι οποίοι γίνανε τότε κατά στο Μετροπόλαιο, είναι η ίδια ιδέα και η πόρτα της ζωγραφίζω που πάνω. Ναι. Και η λογική είναι να με κάνουν το πράγμα. Αλλά ήταν αμυγός ζωγραφικός. Ναι, αλλά έχει και κάποιες άλλες παραμέτρους. Ναι, έχει άλλες παραμέτρους που να δούμε σε λίγο. Έχει δίκιο ο Κρίς, σίγουρα απόλυτο. Είναι η επόμενη κουβέντα που να κάνουμε, γιατί... Ναι, τότε ήταν μια τριβούδα στο κάμερα του σκύρου που παίρναν και κάνουν μια σκιά πίσω και ζωγραφίζαν το περίγραφμα. Ναι, και ήταν ακριβώς αντίγραφο. Μετά έβαλαν και το γυαλί μπροστά ο Ντανιέλ Μπαρμπάρο, μεγάλωσε το άνοιγμα, έβαλε το φαγόν που τα γυαλιά του της πρεσβειοποίησης του και αρχίσει να βλέπει πιο ευκρινώς. Που για μένα ξεκίνησαν τα όλα με τη φωτογραφία. Λοιπόν, τελικά είναι δύο είδη τέχνης που κινούνται παράλληλα σε έναν κοινό στόχο ή μήπως τείνουν να συγκλίνουν σε αυτόν τον στόχο με έναν τριγωνικό σχηματισμό. Ξεκινούν που διαφορετικές δηλαδή αφετηρίες αλλά συγκλίνουν σε έναν κοινό στόχο. Και τόσο στόχος έχει να κάνει πάλι με την κουβέντα με τις τέχνες, περίπου όπως το συζητήσαμε την περασμένη Πέμπτη και έγκαλα εισηγούμε στο Συμβούλιο να προσθέσει τέτοιες συζητήσεις γιατί βοηθούν μας πάρα πολλά όλους. Συγγνώμη, έχεις δώσει ερμηνεία στον κύκλο που έκαμε ζητή. Ο στόχος. Ο στόχος είναι η τέχνη. Δηλαδή οδηγεί, έχουν και οι δύο σαν στόχο τελικό την τέχνη που η τέχνη κατά την άποψη μου είναι η αναβάθμιση, η πνευματική αναβάθμιση του ανθρώπου σε επίπεδα πέραν του, της φυσικής πραγματικότητας, πνευματικά δηλαδή, και αν και οι δυο έχουν την ίδια αντάση. Τούτη την έννοια έχει ο κύκλος μου εδώ. Και θα να δείξω και κάτι άλλο που δεν ξέρω, είναι μια τάση που λένε ζωγραφική και φωτογραφία μαζί και εγώ δεν μπορούσα να καταλάβω τι ακριβώς εννοούν, βάλλοντας την Τζοκόντα, σχίζοντας δηλαδή μια εικόνα, μια φωτογραφία της Τζοκόντας και να βάλει σε εκείνο το σημείο. Δεν ξέρω αν είναι καλό, αν είναι κακό, δεν αφήσα τον εαυτό μου καν να μπει σε τη φάση να σκεφτεί αν τούτη η φωτογραφία εδώ διακομωδεί ή ενισχύει το κλάμα του πραγματικού του μωρού δαμέ ή αν το κάνει τραγελαφικό, δεν ξέρω. Είναι κάποια πράγματα τα οποία θεωρώ ότι επεμβαίνουν κακώς, κατά την άποψή μου, στην μια τέχνη στην άλλη. Δεν είναι απλά δανεισμένα στοιχεία όπως το κάδρο, όπως εσύ θέσαι, που είναι να δανειστεί μια τέχνη από την άλλη κλπ. Τούτων είναι επέμβαση
από τη μια στην άλλη. Και τούτο είναι το τελευταίο κομμάτι που θα ήθελα να αναπτύξω για να συζητήσουμε. Ο χρόνος κατασκευής. Ένας φωτογράφος και ένας ζωγράφος στο ίδιο σημείο, μπροστά από μια σκηνή. Ο ένας να ζωγραφίσει, ο άλλος να φωτογραφίσει. Ο φωτογράφος με τη μηχανή που έχει τώρα στη διάθεση του μπορεί να κάνει 10 φωτογραφίες στο δευτερόλεπτο. Αν κάνουμε τον πολλαπλασιασμό, μπορεί σε μια ώρα να κάνει 36.000 φωτογραφίες και σε 5 ώρες, αν υποθέσουμε ότι ένας καλός ζωγράφος, ένας γρήγορος ζωγράφος, μπορεί να αποθανατήσει για να τελειώσει έναν πίνακα σε 5 ώρες, θέλει δηλαδή, θα βγάλει ο φωτογράφος 180.000 φωτογραφίες. Ποια που γίνεται στις φωτογραφίες, τις 180.000, αντιπροσωπεύει τον πίνακα που να ζωγραφίζει ο φωτογράφος. Αν την αντιπροσωπεύει, καμιά. Αλλά γιατί τότε ένας ζωγράφος παίρνει μια φωτογραφία και ζωγράφει την πίνακα. Με ποια λογική. Ο φωτισμός είναι ο ίδιος. Έφκανε 180.000 φωτογραφίες ο φωτογράφος και η κάθε μια διαφορετική από την άλλη. Κάθε δευτερόλεπτο θα αλλάξει ο φως, αλλάξει ο ήλιος, κινείται, αλλάξει ο αέρας, αλλάξουν τα χρώματα. Τι ζωγραφίζει ο ζωγράφος. Ζωγραφίζει την διακύμανση του χρόνου μέσα στον χώρο και πιάνει το τοπίο που έχει μπροστά του με τούτη την διάρκεια της αλλαγής του φωτισμού. Ο φωτογράφος θα καλύψει μια στιγμή, ένα δευτερόλεπτο. Και είναι το δευτερόλεπτο, δεν μπορεί ο ζωγράφος να το πιάσει, κατά την άποψή μου, να το πάρει σπίτι του και να κάτσει στο ατελείο του να το κάνει πίνακα και να θεωρήσω εγώ ότι είναι πίνακας. Εζωγράφησε μια φωτογραφία. Φωτογραφία με άλλα μέσα. Και όταν εγώ πιάσω τον πίνακα ή όταν κάνω τη φωτογραφία και πάω στο κομπιούτερ και προσπαθήσω να την κάνω σαν τον πίνακα, τότε δεν είναι φωτογραφία, ούτε γίνει. Κατά την άποψη μου πάντα. Είναι μια ζωγραφική με άλλον τρόπο. Αντί με πινέλα, με ηλεκτρονικά πινέλα. Μέσα από κάποια ηλεκτρονικά προγράμματα επεξεργασίας. Τούτα πρέπει σιγά σιγά να ξεκαθαρίσουν. Πρέπει να πάρει η κάθε τέχνη το δρόμο της. Θέλω να κάνω ζωγραφική, θα πιάσω πινέλα. Θέλω να κάνω φωτογραφία, να πιάσω φωτογραφική. Και τα δύο είναι αποδεκτά σαν τέχνη, και τα δύο έχουν την αξία τους, και τα δύο έχουν να δώσουν στον άνθρωπο και στον πολιτισμό. Για το φωτισμό δεν μιλήσαμε. Για τη σύνθεση και ο κάδρο δανείζονται η μια από την άλλη. Αλλά οι επιδράσεις που έχουμε είναι αμφίδρομες ή είναι μονόδρομες. Δηλαδή προσφέρει η φωτογραφία στη ζωγραφική ή προσφέρει η ζωγραφική στη φωτογραφία. Και πού, ποια από τις δύο τέχνες αντιγράφει. Δηλαδή αν ο ζωγράφος είναι ο φωτογράφος και πάει και βγάλει τη φωτογραφία, είναι ο ίδιος. Και πάει σπίτι του και ζωγραφίζει την φωτογραφία ή αντιγράφει τη ζωγραφική. Ή αντιγράφει τη φωτογραφία του. Για γίνεται δεδομένο δευτερόλεπτο που την έφκανε. Κλάσμα του δευτερόλεπτου. Ένα προς 250 το δευτερόλεπτο, ας πούμε. Κοινόν φωτογράφησε, κοινόν ζωγράφησε. Δεν ζωγράφησε τον χώρο με την κανονική έννοια της ζωγραφικής. Και έχω μια άλλη ερώτηση. Τα όρια όπου η ζωγραφική παραχωρεί το χώρο της, κομμάτι του χώρου της, στην φωτογραφία, είναι ξεκάθαρα, είναι ορατά. Και από τις δύο τέχνες είναι ανώτερη. Αν είναι κάποια ανώτερη που είναι άλλη, μπορεί να μην είναι. Αλλά ποια αναγνωρίζεται περισσότερο και γιατί όμως. Και όταν πάμε πόσες φορές πιάμε στις εκθέσεις και ακούμε τι ωραία φωτογραφία είναι σαν πίνακας. Αν ήθελα πίνακα, έπιανε τα πινέλα. Αν θέλω φωτογραφία, πιάνω τη φωτογραφική μου. Επομένως, δεν θέλω να κάνω με τη φωτογραφική μου ζωγραφική. Θέλω να κάνω φωτογραφία. Ελά, ακούσαμε και το ανάποδο, το βλέπεις ένα πίνακα, φωτογραφισμένο, και λένε, τι έχουν πάρει, σαν τη φωτογραφία. Ακριβώς έτσι, πράγμα. Πάει και το ανάποδο. Πάει και το ανάποδο. Γι' αυτό είπα να φύντρομε σε επιδράσεις, γιατί πολλές φορές είδαμε πλέον ζωγραφικούς πίνακες που να μην ξεχωρίζεις αν είναι φωτογραφία ή πίνακες. Τόσο λεπτομερής είναι η απεικόνηση που κάνουμε. Δεν είναι όμως. Τι σημαίνει ότι ο ένας δεν είναι η πίνακα πιο... Δεν άκουσα. Δεν σημαίνει αν ένας πίνακας είναι τόσο λεπτομέρειο γραφισμένο και μοιάζει φωτογραφία ότι ο σκοπός...
Ναι, αλλά όταν κρατούμε φωτογραφική και θεωρούμε στη φωτογραφή, κατά την άποψή μου, κάνουμε φωτογραφίες. Δεν κάνουμε κάτι που να αρέσει τον κόσμο σαν ζωγράφη ή πίνακας. Τούτο που θέλω να καταλήξω. Δεν με εκφράζει να μου πει κάποιο η φωτογραφία σου σαν πίνακας. Δεν θέλω να είναι σαν πίνακας. Θέλω να δώσω το στίγμα μου σαν φωτογραφία. Αν το κάνω σαν πίνακας, σημαίνει απέτυχα. Αυτό θέλω να πω. Είναι ψεύτο δίλημα. Ναι. Σημαίνει δεξιά αποδέκτη. Είναι δεξιά αποδέκτη. Είναι εκείνος που αγοράζει τον πίνακα να το βάλει και ο διαρκάζει με τον καραπέτο και με τον βοτλό. Δεν είναι δεξιά αποδέκτη. Ξεκινώ τώρα από την αρχή κατά πόσον υπήρχε αντιπαλότητα. Οι ζωγράφοι μπορεί να θεωρήσαν απειλή την φωτογραφία διότι ζωγραφίζαν τοπία, ζωγραφίζαν τα πορτρέτα των ανθρώπων της Ιωλίνας που έβαλαν στον τοίχο. Όταν ήρθε η φωτογραφία, δεν χρειάζεται να τα κάνουν τα ζωγράφια. Δεν πρέπει να πάει αλλιώ, άρα κάποιοι έχασαν τη δουλειά τους. Από την άλλη, οι φωτογράφοι ένιωθαν πιο ανεκτικά πολλά να είναι της φωτογραφίας και ξέρουμε στον πικτουρεαλισμό ότι προσπαθούσαν να τις κάνουν να φαίνονται σαν πίνακες. Επεμβαίνουν, εκτέλουν, εκάνουν, φτιάζουν. Θα θέλω σαν πίνακες, διότι μιλούμε για τέχνη. Νομίζω ότι παρένθεση, ξεχνούμε την εφαρμογή της φωτογραφίας και της τέχνης για κάποιο σκοπό. Διαφήμιση, μόδα, ξέρω εγώ κλπ. Μιλούμε για τέχνη, η οποία θα την αγοράσει κάποιο συλλέκτη ή κάποιο να την βάλει να την βλέπει και να εφραίνεται. Τι να τούτο που είπες τώρα, είναι σημαντικό, γιατί έθεσε μας τα όρια του να μιλήσουμε για τέχνη. Και άρα προχωρούμε με την λογική. Του μάγει. Δεν είναι λογική. Όχι, είναι λογική. Αν μου επιτρέπετε ακριβώς, θα ήθελα να σχολιάσω το εξής. Ότι πολύ παρουσίαση έπιασε τη φωτογραφία σαν τεχνική. Δηλαδή η προσπάθεια είναι ένα αντίπαλο με τη ζωγραφική, μια είναι μαζί, μια συμπάρχουν και λοιπά, και ποιο είναι το πιο καλό και λοιπά. Εγώ την τεχνική πλευρά που το εθώρε. Βάλει κανένα διάλειμμα που πρακτικά διαφωνώ. Εγώ θεωρώ ότι φωτογραφικά τέχνη. Απλά δεν έφερα το με τον τρόπο για να. Εγώ λέω ότι ό,τι θέλει μπορεί να κάνει οτιδήποτε. Αυτή να πιάνει κομμάτια που και που κλειπτικά και που αυτά και που λάμπες και που χώματα και να κάνει ό,τι θέλει φτάνει το άμα για μένα όλη η ουσία της τέχνης είναι να μου λαλεί κάτι, να μου εκφράζει κάτι. Εάν δεν συζητώ και δεν ασχολούμαι κάτι δεν θέλω να ασχολούμαι αν υπάρχει αντιπαλότητα μεταξύ ενός δείπτη ή ενός ζωγράφου ή ενός φωτογράφου ή ενός φωτογραφιστή κλπ. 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 Διότι εκείνο είναι κομμάτι που εκεί που ήταν ο Μάκης, ότι πιάνω έναν πίνακα γιατί αρέσκει και τις περιφερές μου και την κορνίσα και πάει με την κορνίσα και λοιπά. Με αυτόν τον χρόνο νομίζω είναι πιο πολύ. Να συμπληρώσω απλώς τη σκέψη είναι προηγούμενη για την αντιπαλότητα στις εισαγωγικά. Η φωτογραφία πρόσφερε μια φοβερή μεγάλη εξυπηρέτηση στη ζωγραφική. Την απελευθέρωση από την ανάγκη να παρουσιάσει, να αποτυπώνει την πραγματικότητα. Αυτό για τη ζωγραφική πιστεύω εγώ ήταν ένα θαύμα. Την απελευθέρωση όμως να πάει να πάει αλλού. Σε χρόνια που δεν απεικονίζει την πραγματικότητα. Δικά σου. Η ζωγραφική και πριν το δικά σου και πριν το
abstract, δεν αμφιβολείται την πραγματικότητα. Ναι, αλλά για τον άνθρωπο τον ένα τον ένα μπήσερα το πορτρέτσο του παιδιού του που ήταν πολύ... Είναι μια πραγματικότητα όμως. Είναι μια πραγματικότητα. Είναι ένα τεχνικό. Δημιουργήθηκε, να δημιουργηθεί, να δημιουργήθηκε. Δεν μπορεί απλά κάποιο να θεωρεί τέχνη τούτο που είδαμε τελευταίο που έπιασε την κόψη τη φορά και έχει σελίδε και κόλλησε τη μα τρέφα σε εικόνα, όπως και να είναι. Το παράδειγμα που έκαμες, εγώ τη θεωρώ και καλό, διότι για μένα δείχνει, επειδή δεν το βρίσκω αξιόλογο, βρίσκω ότι είναι τον το φτηνός τρόπος της αντιπαράθεσης. Α, έβαλα την Τζοκόντα μέσα, επειδή περίπου είναι έτσι. Δεν είναι μια έξυπνη. Για μένα γνωρίζει αιτιολογικά, δεν σημαίνει τίποτα. Μπορεί και να σημαίνει, αλλά επειδή έναν στο να μίξουν δύο τέχνες. Είναι η τάση που κάνουν τώρα κάποιοι για να δείξουν τη φωτογραφία της εποχής. Ξεκινάς από μια αντιπαράθεση που είναι πλαστή. Τι πλαστή, για το πράγμα τι γίνεται. Η φωτογραφία είναι ένα πράγμα, η ζωγραφία είναι άλλο και δεν μπορώ να τις παντρέψω ή δεν μπορώ. Εγώ δοκίμασα να εμπνευστώ από φωτογραφίες και να κάνω πίνακες. Όχι να τις αναπαράξω. Απλώς, η πιο μπερφέρον ο φωτογράφος άρεσε μου τόσο είναι μέσα στις αφήτρωπες εκφράσεις. Είναι μέσα στις αφήτρωπες εκφράσεις. Εγώ λέω να αντιγράψεις, είπα να αντιγράψεις, να πιέσεις τη φωτογραφία και να την κάνεις πίνακα, να αντιγραφεί. Όπως είναι η φωτογραφία, να την κάνεις σε πίνακα. Γιατί χρειάζεται ο ζωγράφος τόσο χρόνο σε έναν τοπίο να ζωγραφίσει έναν πίνακα. Του τη διακύμαση του φωτισμού, όταν πιάσει ένας ζωγράφος να ζωγραφίσει τη δική του φωτογραφία, δεν ξέρω κάποιο άλλο. Μπορεί να σου πω ότι ένας φωτογράφος μπορεί να γυρίσει. Όχι, δεν άλλη ερώτηση. 40 φορές στο ίδιο τοπίο, ώσπου να εντοπίσει ποιον που θέλει να φωτογραφίσει. Εντόπισε και μπορεί να είναι αριστούργημα. Είναι ταξία, πόντο θέλει. Εντόπισε και μπορεί να είναι αριστούργημα. Αλλά φωτογραφία. Έκαμε μία φωτογραφία για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου και πράγμα του και έκαμε ένα ιστούριο. Και είναι τέχνη. Είναι τέχνη την οποία εγώ σπίτιζω. Εμπειρία, έναν ποιήση που σημαίνει δεν είναι εύκολα με διαφορετικά τεχνολογικά μέσα, αλλά υπάρχει ακόμα και το στοιχείο που είναι για μένα σημαντικό και δεν μπορεί να το βγάλει που δεν εξίσωση της τέχνης, που είναι ότι κάνεις κάτι χειροπιαστό ή που έχει ειδικό στην έννοια έχει πτύχει. Το νήξιμο των τεχνών αστέλειο μου είναι αναπόφευκτο, ειδικά στη σημερινή εποχή όπου υπάρχει και ένας χωρισμός, αν θέλεις, γενικά στην τέχνη, ο άνθρωπος προσπαθεί να βρει διεξόδους με κάτι καινούργιο. Και γι' αυτό και υπάρχουν τα σμιξήματα, είτε ζωγραφικής με φωτογραφία, ζωγραφικής με γλυπτική, έμπρεπε να κάνω πάνω στον πίνακα γλυπτό και να το δεις ότι υπάρχει πάνω στον πίνακα μαζί με τη ζωγραφική και ένα γλυπτό. Η ουσία δεν είναι κατά πόσον τούτον εν τέχνη όχι, διότι εκείνο να το κρίνει και ο χρόνος, κατά πόσον να μείνουν στην ιστορία κάποια έργα που έχουν το σμίξιμο των τεχνών. Συζητούμε τις επιδράσεις και τη διαφορά της φωτογραφίας με ζωγραφική μόνο. Όχι να πάω και οτιδήποτε άλλο για να ξεκαθαρίσω. Επειδή ελέγχθηκε το πράγμα και αυτό. Ναι, θέλω να ξεκαθαρίσω. Η ουσία είναι ότι η δύναμη της φωτογραφίας έγκυται σε αυτό που κάνει, δηλαδή στην απλότητα και στο αναπαράσταση να θέλεις της φαινομενικής πραγματικότητας.
διά που τη μια δίνει σου την αίσθηση ότι είναι κάτι ή οικείο που βλέπω, που το αναγνωρίζω, αλλά η τέχνη της φωτογραφίας έγινε στο γεγονός ότι παρόλο που είναι κάτι οικείο και το αναγνωρίζω, όταν υπάρξει υπέρβαση και η μετάλλαξη των πραγμάτων μέσα στη φωτογραφία, τότε εκεί είναι η δύναμη της φωτογραφίας. Δηλαδή η πραγματική η αναπαράσταση ενός γεγονότος, ενός τοπίου στη φωτογραφία, απλά η αναπαράσταση, χωρίς να υπερβεί το θέμα, δεν είναι τέχνη. Για τη φωτογραφία μιλώ. Για τη φωτογραφία μιλώ. Για τη φωτογραφική συγγνώμη. Για απλή αναπαράσταση και για τη γραφή του χώρου. Για τη ζωγραφική ήταν πιο απλά τα πράγματα, διότι η υπέρβαση γίνεται σχεδόν, τουλάχιστον στους μεγάλους ζωγράφους, γίνεται αυτόματα. Δηλαδή δεν αναπαραστούσαν σχεδόν ποτέ την πραγματικότητα. Δεν ήταν μέσα στο πλάνο τους να αναπαραστήσουν την πραγματικότητα. Είχαμε κινήματα, μιλώ για τους μεγάλους ζωγράφους. Και μεγάλοι ζωγράφοι. Είχαμε μεγάλους ζωγράφους που ασχοληθήκαν με τα τοπία και την αναπαράσταση. Πολλά γνωστά. Και ήταν φωτογραφική πραγματικότητα. Όχι, όπως που τα κάνουν εδώ, αλλά μόνο. Αλλά με τα δεδομένα, ακριβώς και τις ελιές που διαφοροποιούσαν τη φωτογραφία που ανακαλύφθηκε μετά, εκείνο που έκανε την μεγάλη διαφορά όσον αφορά τις δύο τέχνες. Εγώ δεν είπα ότι δεν υπάρχουν διαφορετικές τέχνες, υπάρχουν. Και οι δύο αξιόλογες και η δύναμη της φωτογραφίας είναι δεδομένη. Και είμαι από τους λίγους, από τους πρώτους που επιμένω και σέβομαι τη φωτογραφία σαν τέχνη, γιατί θεωρώ ότι είναι τέχνη η φωτογραφία. Αλλά σήμερα ο λόγος που τα βάλα του ταβλού είναι για να δείξω κάποιους προβληματισμούς. Ότι η μία τέχνη επεμβαίνει στα όρια της άλλης. Και επιμένω στο κομμάτι του, δεν μπορώ να θεωρήσω ένα σοβαρό πίνακα ζωγραφικής, μια αντιγραφή του που φωτογραφία. Τούτο δεν επιμένω. Εγώ νομίζω τα όρια είναι που θέσει σε αυτή τη συζήτηση. Εγώ θέλω να πω ότι η επίδραση μιας τέχνης και η εξέλιξη της και ο πειραματισμός κλπ. Είναι ένα αγώνα. Δηλαδή η μουσική, αυτή η μουσική είναι ξεκίνησε από κάποιους ήχους που θα δράσουν από πέτρες. Εντάξει, σιγά σιγά ξεκίνησαν οι χορδές, τα λεφτά, τα έχοντα κλπ. Και τώρα τα δούμε και θεωρούμε ορχιστές οι οποίες έχουν την αρμόνιο και ηλεκτρονική μουσική. Και τα δούμε και ακούεις ένα συμφωνικό κομμάτι που μέσα έχει την τεχνολογία 0-1-0-1-0-1. Και έχουμε και την κλασική τρόπο. Θεωρείς ότι όλα τα είδη μουσικής προσφέρουν θετικά στον άνθρωπο. Τα καλά και τα καλά. Το ίδιο και η σπίνακα και η ζωγραφική και η φωτογραφία. Τα καλά είδη μουσικής. Έχουμε και θόρυβο, Μιχάλη. Έχουμε ένα απλό θόρυβο. Τι πού είναι μουσική. Τι είναι μουσική. Τα καλά που είπε. Λοιπόν, να βοηθήσω λίγο. Ναι, βεβαίως. Εγώ βλέπω ότι ήταν πολύ ενδιαφέρον. Να είσαι καλά. Ο καθένας κοβαρά ένα βιβλίο γνωσιολογικό που είναι όλες μας εμπειρίες. Ο πρόεδρος εκφράστηκε με τον τρόπο που τα είπε, ο Μιχάλης με τον τρόπο που τα είπε. Ο καθένας έχει ένα βιβλίο. Το τι μου έκανε σε μένα τώρα, μέσα στο δικό μου το βιβλίο, για να σου να κάνω μια τοποθέτηση, είναι ότι στα 100 τσάρτα στο πρωτοκεφάλαιο θέλω να πουλήσω το 99 κεφάλαιο μου, το 25, το 21, το 33. Και έχω πρόβλημα να σου απαντήσω σε όλα τα πράγματα στα οποία αναφέρθηκε. Διότι αν δεν είσαι μαζί μου πολύ καιρό να με γνωρίσει για τα κεφάλαια και πώς συνδέονται μεταξύ του, θα ακουστώ πιθανώ λίγο ότι ασυνάρτητο ή ξέρω εγώ, κάνω edit και πάω που λέω εκεί πολλά, πολλά, πολλά. Εντάξει, τούτο είναι πριν να πω τι θέλω να πω. Μα διαφέρει ένα πολύ σημαντικό πράγμα στην όλη παρουσίαση. Το οποίο σαν φωτογράφη που είναι η κλίστη εδώ πέρα, είναι τι μήνυμα δίνει αυτό το εικαστικό αποτέλεσμα, είτε απορρέει μέσα από φωτογραφία, είτε απορρέει μέσα από ζωγραφική. Το μήνυμα είναι το σημαντικό. Πρώτο, τι συναισθήματα αλλιεργεί. Είτε είναι φωτογραφία, είτε είναι ζωγραφική, έχει κάποια λογική εκεί να κυνηγούμε το μήνυμα. Εντάξει, και το μήνυμα καμιά φορά έχει αξίες που είναι παραπάνω από το
πώς φτιάχτηκε. Δηλαδή, αν φτιάχτηκε με εργαλεία ζωγραφικής, αν φτιάχτηκε με εργαλεία φωτογραφικής. Να μην το ξεχνάμε, είναι το πρώτο. Το δεύτερο, που συσχετίζεται και με τις αριθμητικές αξίες που έδωσε πάνω στον πίνακα σε σχέση με τη φωτογραφία, τη ζωγραφική φωτογραφία, κάποια χαμηλά εκατομμύρια, ζωγραφική, κάποια πολύ ψηλά εκατομμύρια, είναι η ενέργεια που μπήκε μέσα, είτε από τον δημιουργό, είτε από τον χρόνο που χρειάστηκε να το κάνει, για να παράξει το έργο. Δηλαδή, ένας ζωγράφος τώρα κάνει πάρα πολλούς μήνες να κάνει ένα έργο. Εντάξει, ενώ ο φωτογράφος μπορεί να το κάνει σε ένα δευτερόλεπτο. Αυτό είναι το πράγμα μοιραία, υποβιβάζει μέσα στο δικό μας το υποσυνείδητο και ακόμα και στο συνειδητό αν έρχεται να πληρώσεις, να την αγοράσεις, για να πεις παραδείγματος χάρη ότι η φωτογραφία αξίζει 2 εκατομμύρια, ο πίνακας αξίζει 50 εκατομμύρια. Ύστερα θέλω να προκαλέσω λίγο τη συζήτηση μου στο εξής. Ας υποθέσουμε ότι είμαστε σε μια χρονοκάψουλα και θα μπορούσαμε να πάμε στην περίοδο του Νταβίτσι που ήταν ο πίνακας του Χριστού. Και έχουμε ένα μοντέλο που είναι ο Χριστός απέναντι και ένας ζωγράφος και ένας ζωγραφίζει. Κάνουν οι δυο μήνες. Και την ίδια ώρα δίπλα είναι ο φωτογράφος, ο οποίος έρχεται από το μέλλον, το παρόν του Νταβίτσι, και όπως είναι με το φωτισμό που δώσει, τσακ, φύγανε μια φωτογραφία. Και έχουμε τώρα δύο έργα, ακριβώς τα ίδια. Πάμε στο σούπερ μάρκετ, shot, το οποίο έγινε με φωτογραφία, και φαίνεται ένα ζωγράφο, και να το κάνουμε τούντες πιο εικόνες, ζωγραφιστές. Διερωτώ με εκεί, με στην ιστορία, όπως την συζητήσαμε, το έργο που λέγονται τα κεφάλαια μου, τι αξία θα έχει το ένα και τι αξία θα έχει το άλλο, αν έπαιρνε ο ζωγράφος με πάρα πολύ αγάπη, να απεικονίσει μέχρι την τελευταία ετικέτα, ακόμα και τα barcodes, των προϊόντων πάνω σε εκείνη την. Αν είμαι καλύτερα και μεγάλο πίνακα, προφανώ γράφει ένα μεγάλο πίνακα. Τεράστιε μου. Να κάνει. Ακριβώ. Να κάνει την απεικόνηση τόσο τέλεια. Πιθανώ σα το κάνω να φτιάξει εκείνο αρκετά λεφτά που επίε και τόλμησε να το κάνει τόσο πάνω. Από εκεί και πέρα, στι αξίε τι οποίε μιλούμε, πάντα υπάρχουν και επέκτε. Μια μικρή διακοπή δεν έχει πρακτική αξία το ότι έβαλα τι τιμέ. Όχι, όχι. Δεν θεωρώ ότι υποτιλεί κάτι. Η αξία είναι. Έχει να κάνει με την επιφύλαξη. Υποτιλεί κάτι με την επιφύλαξη του τύπου που ήταν να πω τώρα, ακριβώς πριν κάνει την παρέμβαση, που είναι ότι η αξία δεν είναι μόνο η ενέργεια που απαιτείται για να γίνει το έργο, είναι και η ιστορία του δημιουργού, γιατί υπάρχει γύρω του και ποιες είναι οι αγορές. Διότι σίγουρα αν πήγαινε εσύ στο ΜΑΣ και έκανε με έπνευση να την φωτογραφία του σούπερ μάρκετ, θα μπορούσε να κάνει μια εξίσου καλή φωτογραφία. Αλλά είμαι σίγουρο ότι θα πουλούσε τόσο πολύ. Ίσως γιατί το ιστορικό της ζωής σου εσένα, σε σχέση με εκείνο ή το ότι ζεις στην Κύπρο και εκείνος είναι Αμερικάνος και πούλησε σε μια γκαλερί στην Νέα Υόρκη, να καταφέρουν να πιαστούν την τιμή. Αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα μας. Άρα, κάνω τώρα ένα cut, πάω σε ένα άλλο κεφάλαιο, το οποίο έχει να κάνει με τον τρόπο που λειτουργεί ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος έχει έναν πολλά κλειστό πυρήνα που είναι βασικά αυτό στον εγκέφαλο του, που είναι ο εσωτερικό κέντρο του, που είναι να λειτουργήσει το σώμα του, τα πρώτα του βασικά. Μετά είναι ο μεσαίος χώρος του εγκέφαλου του, που είναι η διόνυση του είδους και το αίσθητο να φάει και να ζήσει και όλα αυτά. Και το τρίτο που δεν το έχουν τα ζώα στον βαθμό που το έχουμε εμείς, που είναι ο φλοιός, που είναι η δημιουργία, είναι η φαντασία, είναι το συνέστημα, το ταλέντο, η αίσθηση του χώρου. Και εκεί είναι που αρχίζει και διαγείρεται ο ανθρώπινος εγκέφαλος στο να θέλει να εκφράσει στον σπηλιά την ταυτότητά του. Όπως είπε ο Μιχάλης, να γράψει ένα βήμα πάνω στον τοίχο, αύριο να πει δύο λόγια, γιατί άλλασε την ιδέα της ρήμης των λόγων, που βάση είναι ταιριάζουν τα λόγια. Και πίσω από όλα αυτά, αν το δούμε καθαρά εγκεφαλικά, που είναι μια κοινή συνιστόσα για όλους τους ανθρώπους, υπάρχει μια αλληλογισμένη ροπή πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος ψάχνει τη γεωμετρία, ψάχνει την ομορφιά, η οποία προκύπτει μέσα από κάποιες καταστάσεις του, τις οποίες εμείς, σε φωτογράφια τέλης, ήρθαμε να προσπαθήσουμε να τις ερμηνεύσουμε για να μεταλαμβανεύσουμε την καλή εικόνα, όπως είπες, αντί την το κακό εικόνα, και κάναμε τον χρυσό κανόνα. Κάμε τους κανόνες της διαγωνίου, κάμε τους κανόνες των τρίτων, κάμε το φάι, κάμε πάρα πολλά πράγματα στο να αντικειμενικοποιήσουμε τον τρόπο λειτουργεί ο εγκέφαλος μας. Αλλά στην ουσία ο εγκέφαλος λειτουργεί με αρμονία,
με γεωμετρική αρμονία, με τα πράγματα. Άρα. Αλλά ποια είναι μια αντίστοιχη, από μένα καταλαβαίνω. Όχι, δεν θέλω να πάω. Είτε ζωγραφική είναι, είτε φωτογραφική είναι. Καταλήγουμε ότι τα πράγματα είναι κάτω από αυτές τους κανόνες. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει η λογική της αντιπαλότητας. Ας πάνε μαζί. Ας πάνε μαζί. Φτάνει να υπάρχει, όπως είπα στην αρχή, το one. Τι θέλει να μου πει ο πινάκας. Τι θέλει να μου πει η φωτογραφία. Να μην το ξεχνούμε. Τούτη είναι η ουσία. Για να μην το ξεχάσω. Αρέσει μου το που είπε ότι αποφασίσαμε να είμαστε στην Κυριακή που τα τρίτα της φωτογραφίας που μπαίνει η ουρανά. Ότι είσαι πράγμα. Τι αποφασίσαμε, ερευνεύσαμε. Ναι, αλλά κάποιος κατάγραψε με το ίδιο. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, εμένα είναι έτσι την ώρα που μπορεί να σπάσει τον κανόνα κάποιος. Ναι. Και πώς τον σπάσει τον κανόνα. Και ήταν που λαλεί. Για να το σπάσει πρέπει να το γνωρίσει πρώτα. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Λέω για εκείνον που είδε τα, δούλεψε τα πλαούλα, είτε υποσυνείδητα. Μπορεί και τυχαία, δεν χρειάζεται να τα γνωρίζει. Γι' αυτό σου λέω ο φλοιό. Τυχαία μπορεί να είναι μια φορά. Ο φλοιό να το σπάσει τον κανόνα. Και σπάσει εδώ, εκείνο που δημιουργεί πιο ενδιαφέρουσες εικόνες, είτε με τον ένα τρόπο ή με τον άλλο. Ο φλοιός μας κάθεται πάνω στον αφρό, διότι μπορώ να απεικονίσω και το έργο ενός περιστεριού της που κάνει μια φωλιά και λέω τι υπέροχη είναι τη φωτιά, ο τρόπος που λέει τα ξυλαράκια γύρω γύρω, τι υπέροχη είναι τη φωτιά με τις τερμίδες, ο τρόπος που χτίζεται λέει ανεδύεται από το έδαφος προς τα πάνω, που εγώ αν πιάσω να βάλω και να πω μέσα στο χέρι μου και βρεμένει και να κάνω το ίδιο πράγμα πιέζοντας την να κάνω το castles. Έχει το καταφέρω το πάνω στο ξύλα. Και ο τρόπος τερμίδες κάνουν κάτι ωραία πράγματα, άρα μέσα στο επίπεδο του, που είναι το μεσαίο επίπεδο του εγκεφάλου μας, δηλαδή το basic instinct, survival, propagation of the species κλπ. Κάνει αυτό το πράγμα ο τερμίτης, κάνει αυτό το πράγμα το περιστέρι. Δεν αγγίξαμε την ουσία όμως. Να πάμε λίγο. Όχι, ακόμα ένα δευτερόλεπτο. Την ουσία δεν την αγγίξαμε ουσιαστικά. Δηλαδή, ο πίνακας, ο ζωγράφος που θα ζήσει όλη τη διακύμανση του φωτισμού, όλη τη μαγεία της αλλαγής στο χρώμα, στον αέρα, στο φύσημα, στο κούνημα των δέντρων. Τούτο το πράγμα θα είναι το ίδιο αν πιάσει μια φωτογραφία και να ζωγραφίσει τι. Το αίσθημα που στέκω για να ο λόγος που το είπα είναι γιατί ισχύει όμως δυστυχώς. Και τι θέλω να πω, κάνουν το ζωγράφι, κάνουν το ηφοδογράφι. Το Starry Night του Van Gogh. Με πριν 30 χρόνια, πριν 50, πριν 100. Εν ίδιες οι δυνατότητες αλλάξαν. Επολύναν οι δυνατότητες μας και πιθανόν να χαμηλώσει το επίπεδο μας στην τέχνη. Μπορεί να αυξήθηκε. Πρέπει να τα σχολιάσουμε. Εν το ίδιο, οι ομίλοι που δουλεύουν με τη φωτογραφία αποδίδουν την τέχνη σωστά, όπως έπρεπε να αποδίδουν πριν 50 χρόνια. Τούτον τη σημασία δίνουν στην τέχνη. Εμείς διούμε την ίδια σημασία στην τέχνη. Ένα ζωγράφος δηλαδή που πιάνει και κάνει τον πίνακα που σου είπα, δεν το κάνει. Λύει ζωγράφοι που ζωγραφίζουν φωτογραφίες. Γιατί λαλείς ότι είναι ο Van Gogh μόνο, δεν είναι ο Van Gogh. Ο Van Gogh είναι ζωγράφος. Δεν ασχολούμαστε με γίνους. Δεν ασχολούμαστε με γίνους, ασχολούμαστε με τέχνη όπως είναι σήμερα. Όχι, δεν είναι έτσι πράγματα. Ασχολούμαστε με τέχνη όπως είναι σήμερα. Βλέπουμε τα δεδομένα. Μπορώ ένα τοπίο να το ζωγραφίσω χωρίς να κάτσω έξω, να το δω και να ζήσω εδώ 5 ώρες. Ναι. Εντά μέσα. Και μια φωτογραφία μου στο δικό μου κεφάλι, στην τελική. Γιατί έτσι είναι. Είναι έτσι. Έχει δει ζωγράφο και ξέρει, δεν μπορώ να πω. Εγώ είμαι ζωγράφος. Δεν μπορώ να πω στα χαράφια σου γιατί δεν είμαι ζωγράφος. Ωραία. Το φως που αλλάζει, βλέπει το με την ακρίβεια όλη που βλέπει. Το φως να το φανταστώ εγώ. Άρα κάνει κάτι φανταστικό. Να το ωραία. Όταν το ζωγραφίζει όμως τη φωτογραφία,
Δεν το ζωγραφίζεις όπως το φαντάζεσαι. Ζωγραφίζεις όπως βλέπεις. Ωραία, πάλι. Ένα ερώτημα να ξεκαθαρίσουμε εδώ, ότι η εικόνα που έχω στο μυαλό μου είναι μια φωτογραφία. Δεν θα αλλάξει. Την έχω ήδη στο μυαλό μου από την εικόνα. Ακόμα στην εικόνα. Δεν την έχω μπροστά μου. Δηλαδή, μια φωτογραφία μου έδωσε μια λέξη, ξέρω εγώ, έβαλα την μπροστά μου και αρχίζω να γράψω. Είτε έντα με. Δεν το αλλάξει. Πάντως προς επίδραση του τι είπε. Αλλάξει μου, αλλάξει η αίσθηση. Αλλάξει η δυναμική. Προς επίδραση αυτό που είπε, που είναι ζωγράφος. Εντάξει, λέει, εγώ χρειάζομαι να περιπτώ το γράφος, δεν είναι στο μυαλό. Αλλά ακόμα και ο ζωγράφος που τον περίγραψε προηγουμένως, που κάθεται εκεί στον ποταμό και ζωγραφίζει την εναλλαγή, μάλλον κατά την ώρα που γίνεται η εναλλαγή του φωτισμού, έχει ήδη προδιαγράψει μέσα στο μυαλό του κατά το ζωγράφο και έχει δει ακριβώς τι που θέλει να καταλήξει και κυνηγά αυτό ανεξάρτητα να. Γιατί μην εσκιζάμε το ίδιο συνέχεια. Διότι απλώς χρειαζόταν η έμπνευση. Πιο απλά, α πούμε, όχι να πάει. Έχει ήδη πάρει την αίσθηση που θέλει να κάνει. Είναι εκεί σαν. Γιατί μένει εκεί τότε. Σαν να θέλει μια διάδραση να του δίνει συνέχεια ρέτσιμα. Δηλαδή, μπορεί εκείνη την ώρα να αισθάνεται απλά τον αέρα και τη μελωδία της φύσης και να τον εμπνέει να κάνει πιο καλά πράγματα. Αλλά έχει ήδη βάλει μέσα στο μυαλό του, γι' αυτό συμφωνώ με αυτό που είπε. Το όνομα σας. Είναι μια αισθησία. Είναι στο δωμάτιο σου. Ακριβώς. Εγώ διαφωνίζομαι ότι έχει μια και μόνο μια καθαρή εικόνα. Διότι με στην πίεση που έλεγα υπάρχει το διαχρονικό αλλαγή με την κάθε κοινωνιά. Αυτό δεν μπορεί να κάνει. Νομίζω ότι ο Μάριος... Να δοθεί χρόνος γιατί να μιλήσαν καθόλου και μετά να δευτερολογήσουν οι άλλοι που... Εντάξει, παρακαλώ. Ναι, εντάξει, εμπίστευτο, δεν μπορούμε να θεωρήσουμε τέχνη, να θεωρήσουμε την ίδια ώρα που το έβλεπε πάλι τέχνης. Θα βλέπω κάποιο αισθημά πρακτικότητα. Στο γραφείο μπορεί να σου δώσει απλά τη γενική εικόνα και τα υπόλοιπα έρχονται συγκρονώνται από το μυαλό σου. Δηλαδή, και να πάει, και ένα ζωγράφο να πάει σε μια τοποθεσία, μπορεί να βγάλει τη φωτογραφία, έχει στο μυαλό του πώς ήταν το αίσθημα, και μετά πρακτικά δεν μπορεί να μείνει 5 ώρες να ζωγραφίζει αυτό. Επειδή νυχτώνει, ώρες, μέρες που μιλήσει κάτι για τον ζωγράφο. Εμεί κάνουμε. Γιατί μπορεί να είναι μεγάλο ζωγράφο. Ναι. Παλιά. Οκ. Ναι, αλλά σημαίνει ότι εξελίσσεται. Δεν μπορείς να είσαι, επειδή παλιά έπρεπε για να βγάλεις μια φωτογραφία να είσαι στημένος 20 δευτερόλεπτα, ότι μειώνεται η αξία της επειδή τώρα μπορείς να βγάλεις σε μισό. Απλά αλλάζει το μέσο, αλλά το θέμα είναι το πώς και να εκφράζει. Κάποιοι επιπλέον, το δεύτερο. Δηλαδή μπορεί να σε κάποιους διάσημους για πολλές ώρες, και νομίζεις ότι ζωγραφίζεις εκείνο που θεωρούμε εμείς και όταν τελειώσει ο πίνακας είναι ένα θεμένο πράγμα. Εν το είπα. Εν το πρώτο πράγμα που είπα. Μπορεί να ζωγραφίσει μια ρευστή πραγματικότητα. Ό,τι θέλει κάποιο άλλο. Ό,τι θέλει. Μπορεί να κάνει, αν δεν δεις το οποίο μπορεί να δεις σχήματα, να δεις γράμματα. Ό,τι θέλει κάποιο. Γιατί και την ώρα δεν βλέπουμε το ζέγαμε. Αμέσως την ώρα. Αλλά και το τοπίο. Δεν και δείχνει μας το τοπίο. Του τον είπα. Είπα τους στην αρχή για τον Μιχάλη ότι ο ζωγράφος έχει τη δυνατότητα να ζωγραφίσει μια ρευστή πραγματικότητα. Ο φωτογράφος μπορεί να κάνει. Ο φωτογράφος είναι περιορισμένος σε δυνατότητες του με τη μηχανή. Καθόλου. Η μηχανή και σταματά στη μηχανή. Τι είπες για το Ρήνο. Ναι. Που σήκωσε το σύντο διότι ο Ρήνο. Ναι, μετά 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 μετά. Εγώ λέω τώρα ποια είναι τα όρια, αν υπάρχουν όρια. Στη μια υπάρχουν, πάντα υπάρχουν όρια. Ξανασυζητήσαμε το, χωρίς όρια έχουμε χάος. Λοιπόν, τα όρια υπάρχουν παντού. Ακόμα και όπου να πάει υπάρχουν όρια. Και στην τέχνη υπάρχουν τα όρια. Φαντασία μου έχει όρια.
Βεβαίω έχει ωραία φαντασία. Όσο μπορεί να δουλέψει ο εγκέφαλο. Εσύ. Εσύ. Είναι απογοητευτικό να θεωρήσουμε ότι υπάρχουν όρια. Υπάρχουν όρια στο μυαλό του ανθρώπου. Βεβαίω υπάρχουν όρια στο μυαλό του. Είναι πολύ απογοητευτικό για την ανθρωπότητα. Υπάρχουν όρια παντού, παιδιά. Και στο σύμπαν υπάρχουν όρια. Δεν μπορεί να απορρίψει τα όρια. Χωρί τα όρια δεν έχει χάο. Δεν στο σύμπαν. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει όρια. Πού δεν υπάρχει ωραία, φωτογραφία δεν έχει ωραία. Στο σύμπαν. Στο σύμπαν δεν υπάρχει ωραία. Να συζητήσουμε άλλη ώρα για το σύμπαν. Δεν είναι τόσο. Τώρα μιλούμε για φωτογραφία και ζωγραφική. Αν όλα βάλεις ωραία σε μια φωτογραφία είναι σε έναν πίνακα. Καθορίζεις εσύ τα ωραία που θέλεις να πει. Μάλιστα, καθορίζεις ωραία. Μόνο το ότι βάλεις σε έναν πλαίσιο είναι ωραία. Είναι ωραία που μόνο το βάλεις. Να απορρίψουμε τα πάντα, αλλά τώρα δεν καταλαβαίνω. Στοιχειοθετήστε κάποιος το ότι δεν υπάρχουν όρια στον άνθρωπο. Πώς γίνεται να μην υπάρχουν όρια? Η φυσιολογία μας είναι τέτοια, το μυαλό μας έχει κάποια συγκεκριμένη λειτουργία. Ως τσαλεμάει. Αυτό να το ξαναπώ με διαφορετικό τρόπο. Είναι απογοητευτικό να δεχτούμε την άποψη. Σημαίνει ότι σε κάποια στιγμή θα έχουν υποθεί όλα, θα έχουν βρεθεί όλα και θα καθόμαστε σπίτι και δεν θα κάνουμε τίποτα. Όχι, είναι έτσι απλά. Έτσι. Εξελίσσεται ο άνθρωπος. Όχι. Να μιλούμε φωτογραφία και φωτογραφία. Να μην ξαναπέξουμε. Ένα ερωτήμα εδώ, ποιο θα μας τα απαντήσει τώρα, αν κάτσει το ένα μια ώρα να φωτογραφίσει, ο άλλο για αυτό να ζωγραφίσει. Εγώ ήθελα να σταθώ λίγο στον τομέα τη τιμή. Αν και ξέρω, προηγουμένω. Δεν σε πολύ ρόλο η τιμή, πώ ανεβαίνουν τα εκατομμύρια, ποιο είσαι και πώ είσαι. Και όμω, και πού είσαι. Ποια καλερί σε προωθεί. Και τι πάει να προγραμματίζει ο Ρεπτό, πώ φάει, τι κάνει. Δηλαδή, μπορεί μια φωτογραφία δική μα να είναι τέλεια, και να μην το κέρδισε κι εγώ. Και αν την πιάσω και πάρω στην Αμερική, είμαι ο γιο του Δάδε, έχω πίσω μου μεγιστάνε, αμέσω είναι 3 εκατομμύρια. Είναι το πιο ασήμαντο πράγμα που έχει κάνει. Για να ξεκαθαρίσω πράγματα, δεν με ενδιαφέρει προσωπικά η τιμή. Έβαλα το για να απλά συγκρίσει και συγκρίσει. Ένα φυτόμενο θερμόμετρο όμως. Όμως, είναι μια τάση, αλλά δεν έχει να κάνει ουσιαστικά με την τέχνη και μεταξύ των δύο τεχνών, δεν ξέρω αν μπορώ να απαντήσουν το ούτε ερωτήματα, ωραία που μας έβαλες πόψη. Δεν ξέρω αν μπορούμε να τα απαντήσουμε έγκυρα και υπεύθυνη. Είναι πολλά διαφορετικά. Γι' αυτό έβαλα το σαν την πάση, και είπα είναι αν μπορεί να διαγύρει. Όλες οι τέχνες, αυτό και ο Γλίπτης είχε μιλήσω μαζί του, όχι, αφήστε τα. Μόνο ζωγραφία και φωτογραφία να μιλήσουμε. Πού ήταν η συζήτηση μας. Ένα αξιολογικό. Ξέρω αν μπορούμε να βοηθούμε. Να πω κάτι για την φωτογραφία και ζωγραφική. Η φωτογραφία όντως ξεκίνησε σαν φτωχός συγγενής της ζωγραφικής. Έτσι ήταν και αρχικά αποτύπωνε στην ουσία την πραγματικότητα. Τούτος ήταν ο αρχικός της προορισμός. Και όταν κάποιοι καλλιτέχνες, όπως η Κάμερον για παράδειγμα, η οποία ακόμα και τέλος του 1800, ας πούμε, μιλάς τώρα, εξεκίνησε και έκανε έτσι τα πορτρέτα και έτσι τον τρόπο που φωτογράφησε που ήταν εντελώς διαφορετικός. Σκηνοθετικό και ζωγραφικό. Μάλιστα. Και υπέρβαινε στην ουσία το θέμα της. Και μετά, αρχές του 1900, όταν ο Στίκλης και ο Στάιχεν, οι οποίοι έκαναν τεράστιο αγώνα τότε και μπορεί να θεωρηθούν ότι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι εκαθιερώσαν τη φωτογραφία σαν τέχνη, διότι χωρίς τον αγώνα του Στίκλης και του Στάιχεν, ίσως να μην είμαστε σήμερα
την αναγνώριση της φωτογραφίας που είμαστε σήμερα. Ήταν να το κάνουμε κάποια άλλη. Κάποια άλλη πιο ύστερα ίσως. Όμως υπήρξαν οι άνθρωποι οι οποίοι συνειδητοποίησαν και είπαν ότι η φωτογραφία δεν είναι η απλή αναπαράσταση του τι βλέπω. Είναι πέραν κοινού. Και γι' αυτό και ο Στίγλης είχε κάνει ακόμα και τα περιβόητα σύννεφα του, τα οποία είχε πει στην ουσία ότι η τέχνη είναι να φωτογραφίσεις οτιδήποτε άσχετο, οτιδήποτε ασήμαντο και να το αναδεικνύεις με τέτοιον τρόπο ώστε να είναι τέχνη, ώστε να σε συγκινεί ακόμα και το ασήμαντο πράγμα. Και έκαμε τα σύννεφα τα οποία βέβαια δεν ήταν και τόσο επιτυχημένα, όμως εκείνη ήταν η φιλοσοφία που ξεκίνησε πλέον να εφαρμόζεται στη φωτογραφία. Αυτό που είπαμε προηγουμένως, ποια μηνύματα διαγείρει και τι είναι σήματα διαγείρει. Και ας το αφήσουμε ως εκεί γιατί δεν μπορείς να τα δέσεις. Είναι δύο διαφορετικοί τρόποι έκφραση. Πολύ ωραία. Ο λάθος διαφορετική είναι. Ναι, είναι διαφορετική. Διότι με το ενόρμη την πλευρά με εργαλεία, με tools, ο ένας θέλει. Εργαλεία κατασκευής. Ναι, ναι, ναι. Με τα δύο με εικόνα. Διαφορετική μεθοδολογία. Μεθοδολογία, τρόπο. Πρέπει να κάνουμε όμως με μια δυσδιάστατη εικόνα και τα δύο. Οπτική που έχουν πολλά κοινά μεταξύ του όσον αφορά σύνθεση, γραμμέ, σχήματα, κόμματα και τι άλλο, ξέρω εγώ, έτσι. Ναι, αλλά έχουν τελείως διαφορετικό τρόπο φιλοσοφικής προσέγγισης. Και πολλά διαφορετικές. Για να καταλάβεις σε σχέση με αυτό που είπε η Αναστασία πρώτα. Ξέρεις τι μεγάλη δέσμευση πρέπει να γίνει εκείνος ο άνθρωπος όταν έκανε τον πίνακα, που έβαλε το ρολόι ένα κιλά κάτω έτσι, ήταν ήδη το είχε δει και άρχισε να το κάνει και να το ζωγραφίσει. Δεν μπορεί μέσα στη μέση του κάδρου του, επειδή κάτι συνέβηκε έξω, ας πούμε, να αλλάξει την δέσμευση του. Ήταν ήδη προδεσμευμένος ότι αυτό το έργο θα καταλήξει με ένα ρολόι να κυλά προς τα κάτω δεξιά, να έχει εκείνα τα άλλα στοιχεία του αριστερά, ξέρω εγώ κλπ. Και να καταλήξει με εκείνον τον πίνακα. Για τον Ιταλή με μπέρδισο. Μπορεί να το καθοδό. Μπορεί να το καθοδό. Αλλά θέλω να πω ότι ο ζωγράφος είναι νομίζω και μας το λέει ο ζωγράφος προδεσμευμένος από πριν, ακόμα και όταν είναι έξω στη φύση και το βλέπει, έχει ένα μοντέλο τύπο κάτι τα βάζει για να τον αφήσει κάποιο να τον αφήσει. Γιατί χρειάζεται τη φωτογραφία. Για το ερέθισμα, είπα. Για το ερέθισμα. Γιατί τι, γιατί χρειάζεται τη φωτογραφία τυπωμένη, α πούμε, να τη βλέπω. Ή την παρουσία να είναι εκεί στο location. Γιατί πολλοί ζωγράφοι κάνουν το πράγμα. Τι κατηγορώ ζωγράφου τώρα. Τι κατηγορώ ζωγράφου. Πού γίνεται, πού φτιάχνει, τι θέλω να πω. Αντί να βλέπει το πράγμα. Και θέλω να κατηγορήσω μια πλαισιοτέχνη. Είμαι φωτογράφος, αλλά εκτιμώ τη ζωγραφική και απόδειξα με την παρουσίαση. Αλλά και όμως θέλω να πω είναι ότι μην πιάνεστε με το τι κάνει ο καθένας. Υπάρχουν ζωγράφοι που κάνουν το πράγμα που λέω, δεν υπάρχουν. Υπάρχουν, ωραία, είναι το που συζητώ εδώ. Και συζητώ αν κάποιος ζωγράφος κάνει πράγμα για την δουλειά που κάνει. Το αποτέλεσμα μας έχει σημασία. Το αποτέλεσμα. Είτε είναι το που τη φωτογραφία και κάνει το, είτε είναι το που τη φύση, το αποτέλεσμα έχει σημασία όμως και στη φωτογραφία το ίδιο. Δηλαδή, δεν έχει σχέση που πότε ξεκινά και που καταλήγει και τι παρουσιάζει. Εγώ λέω να βγούμε ένα ζωγράφο μαζί μας, θα το κάνουμε σαν πείραμα. Θα το κάνουμε πείραμα, ένα εργαστήριο. Είμαι και εγώ ζωγράφος επαγγελματίας. Κόμπιο. Ναι, θεωρώ ότι η ζωγραφική είναι το μέσο της εικόνας. Δεν έχει να μου βλέπεις να σε συγκινεί. Αλλά τη φωτογραφία θέλω την πολλές φορές να την έχω, γιατί μπορεί να υπάρχει το καθορισμό μου στο μυαλό μου, αλλά θέλω να μελετήσω το πράσινο. Θέλω το ένα συγκεκριμένο πράσινο που είσαι σε εκείνο το τοπίο. Και θέλω να φέρω σε εκείνο το φως, σε εκείνο το πορτοκαλί. Εν τέλεια τεχνικό. Περίμενε, ένα λεπτό, αλλά που αντιμετωπίζω εγώ το που φωτογραφία, το πράσινο μου είναι διαφορετικό από ό,τι αντιμετωπίζει ο Γιάννης. Αν είσαι τζαμί, δεν χρειάζεται το πράγμα. Όχι, μα να χρειαστεί γιατί όντως να διαλέξω κάποια στιγμή που μου άρεσε τζαμί. Και να πω άρεσε μου έτσι και μετά να αλλάξω, μετά να αλλάξει το πόδι, να πω τράξει μου άλλος. Και να το αλλάξεις πάλι. Γι' αυτό η φωτογραφία εξυπηρετεί και για τεχνικούς σκοπούς. Ένα φωτογράφο γι' αυτό το χρησιμοποιεί. Μετά υπάρχει και ο λαό μα, α πούμε, βάλει το πάσο τείχο και ζωγραφίζει ακριβώ. Για μένα είναι μνήμη το έργο αχρησιμοποιεί φωτογραφία. Απλά είναι ένα μέσο. Να ρωτήσω κάποια μια ερώτηση. Αν το κάνουμε σαν εργαστήριο, σαν πείραμα,
Και πάμε να πάει εσύ με τον Μιχάλη. Και εμείς καθυστερούμαστε δίπλα και βλέπουμε. Να κάτσουμε τρεις ώρες σε ένα χώρο, να διαλέξουμε ένα χώρο οποιοδήποτε, να φτάνει ο Μιχάλης όσες φωτογραφίες θέλει και να κάνει και εσύ τον πίνακα σου και αυτούσιο. Καμία θα είναι το ίδιο. Γιατί πρέπει να το ίδιο. Δεν είπαν το ίδιο. Δεν πρέπει να το ίδιο. Ρωτώ, θα είναι. Δεν πρέπει να το ίδιο. Μα το πονώ. Δεν πρέπει να είναι το ίδιο. Είναι λογικό ότι δεν πρέπει να το ίδιο. Ο καθένας θα κάνει κάτι που του αρέσει. Όχι. Να βάλω το επόμενο ερώτημα. Σαφέστατα δεν θα είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Τέλειωσε η Μαρία από τον πιθακαντή. Και ήρθε ο Μιχάλης από επί σπίτι και τυπώσε το σπίτι αυτού και έφερε ένα ωραίο κάτρο, το ίδιο πράγμα. Και τώρα περνούμε περαστική. Ας κάνουμε μια συζήτηση, είναι υποθετική, είναι προς πώληση για τα δύο. Και είναι σε auction, ας πούμε, δηλαδή όποιος έχει παραπάνω λεφτά να τα αγοράσει. Πού θα πει την τιμή. Γιατί θέλω να πω σε ένα προηγούμενο πράγμα που είπα που έχει να κάνει με την ενέργεια. Πιστεύω τώρα για να ξεκινήσω τη συζήτηση είναι ότι πιθανώς το ίδιο έργο ο πίνακας της Μαρίας θα αποκομίσει περισσότερα. Γιατί όμως. Γιατί. Διότι έδωσε παραπάνω ενέργεια για το πίνακα. Διότι δεν ήξερε να το κάνει έτσι. Όχι, δεν ήξερε. Είναι δύο για μέ. Ο ένας απλά ξέρουμε ότι είναι απορρέον από φωτογραφική τέχνη προς φωτογραφία και ο άλλος είναι ζωγραφική. Υποσυνείδητα αυτοί που θα περάσουν και θα αφήσουν τον οβολό τους για ένα beat για να τον αγοράσουν θα καταλήξουν πιστεύω να δώσουν παραπάνω λεφτά στη Μαρία για να τον πάρουν. Διότι θεωρούν ότι απεδόθηκε παραπάνω ενέργεια για να τον πάρει τον πίνακα. Ας υποθέσουμε ότι είναι κοντά. Κανονικά δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό. Κανονικά και όσο πρέπει να δει τα δύο έργα, πρέπει να δει το αποτέλεσμα. Όχι, πες ότι μιλούν και τα δύο. Και εκείνο που συμβαίνει παραπάνω, αλλά όλα είναι υποθετική. Βάζονται στη διάσταση της ενέργειας. Ναι, αλλά ό,τι έβαλε μπορούν την Πογιάν και έκαμε το και φάει δύο ώρες να το κάνει. Δεν είναι δεύτερο λεπτά. Και καλούμαστε και κάνουμε και συζήτηση, να βάλαμε τις μουσικές μας και με το ποτό μας και αρχίζουμε και δουλεύουμε με τα blenders, με το ένα, με το άλλο. Τώρα μια ημέρα δεν τα βρίσκουμε να κάνουμε. Άλλη αρκετά ξανά δεύτερη ημέρα, φάμε τρεις μέρες να κάνουμε. Και φέρνουμε τώρα τον πίνακα φωτογραφία, μας ρωτήσαμε τούτο το πράγμα τώρα, αλλά ξεδεδομένα. Δεν ήταν ο πρώτος πίνακας του Μιχάλη που ήταν μια φωτογραφία, δεύτερη τώρα, είχε ένα άλλο πράγμα τώρα, το οποίο έχει παραπάνω ενέργεια μέσα, διότι μπήκαν και άλλα στοιχεία μέσα. Αρχίζουν κάποιοι να περνούν και να λούν «Ρε, μα μην τα πες το κάνε, έχει φωτογραφία του το πράγμα, αφού δεν ήταν το σετ, το σκηνικό». Δηλαδή, ήταν αυτό σκέφτηκε, μα γιατί καλώς γυρίζουν έτσι οι τείχοι και πάτσιν έτσι και τα ωραία που βάλε και το χρόνο μέσα και άλλο γίνει το στοιχείο από πίσω. Επέρασε που δάμε πράγμα, δηλαδή το πουλίνι, το πράγμα και αφήσουν και πίσω γραμμή και ξέρω. Και αρχίζει και σκέφτεται διαφορετικά. Μου αρέσει πολύ πολλά το πράγμα. Γιατί μοναδικό είναι σαν να μην μπορώ να το ξαναβρω αλλού το πράγμα. Και αρχίζει και μπορεί να περισχύσει και το πίνακα της Μαρίας. Αλλά αναπόφευκτα σαν μέσο, ασυναίσθητα θεωρείς ότι ένας πίνακας είναι μοναδικός. Γιατί ναι. Αυτός είναι μοναδικός υλικά. Ναι. Είναι μια φωτογραφία που θα ξαρτωθεί. Ναι. Πόσο μοναδική για μένει. Εκτός αν δηλώσεις. Το πίνακα μπορεί να αντιγραφεί με το χέρι, αλλά έφταν. Οπότε πώς τα γλιτώνεις, Τζαβέ, κάνεις αντίδοση ότι ένα κόπι είναι εκεί. Μπορείς να το κάνεις το κόπι εσύ. Ακόμα και έτσι, Μάρια, συμφωνώ με Γιάννη εγώ, ότι δεν έπρεπε να σημασία το μέσο. Μα είναι αν έπρεπε να και οι ζωγραφικές είναι πολλά πιο αυτοί. Φυσικά, αν τα βίντεο έχει καλές φωτογραφίες, μπορεί να τα βίντεο. Α, μπράβο. Ναι, δεν μπορείς να ξέρεις. Για να κλείσουμε. Επειδή έφτασαμε στην ώρα. Ναι, να πω κάτι και ας κλείσει ο Στέλιος του τέλος. Τι που θέλω να πω είναι ότι η κάθε εποχή αντιπροσωπεύεται, αν θέλετε, και με τους καλλιτέχνες τους, οι οποίοι βέβαια έχουν να κάνουν και με την εποχή που ζουν. Η εποχή που ζούμε είναι η εποχή της φλιαρίας
Είναι η εποχή της κενότητας, αν θέλετε, είναι η εποχή του εύκολου κέρδους και παράλληλα με τούτα είναι και πιστεύω και η τέχνη που παρουσιάζει η εποχή η σημερινή. Δυστυχώς, εγώ έτσι το βλέπω, γι' αυτόν και ίσως οι πιο παλιές εποχές να έχουν να επιδείξουν πολλά καλύτερη τέχνη παρά τη σημερινή εποχή. Με τις εξαιρέσεις σίγουρα, διότι υπάρχουν εξαιρέσεις και σήμερα. Όμως, οι παραπάνω δυστυχώς έχουν να κάνουν με τον εντυπωσιασμό, με το εύκολο χρήμα και γι' αυτό και έχουμε και τα τρακελαφιλικά που θεωρώ πολλές φορές στην τέχνη που βλέπουμε σήμερα. Ίσως να μην έκανα καλύτερη τελική προσέγγιση που τύπου έκανε ο Γιάννος, συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Γιάννη. Η σκέψη μου για τη ζωγραφική και τη φωτογραφία δεν ήταν για να δημιουργηθεί αντιπαράθεση, γιατί θεωρώ τις δύο ότι είναι τέχνες με διαφορετικά εργαλεία. Απλά πιστεύω ότι σήμερα, γι' αυτό το έθεσα, ζούμε σε μια ρηχή πραγματικότητα, δυστυχώς, και η τέχνη ευθύνει, πέφτει προς τα κάτω. Όταν είπε ο Μάκης για τον Van Gogh και τους καλούς ζωγράφους κλπ. Συμφωνώ και παξάνω γιατί έχω μεγάλη αδυναμία, ειδικά στον Van Gogh, αρέσκει μου πάρα πολύ ο τρόπος που βρέθηκε, αλλά και άλλη ζωγράφη. Όμως τούτη την εποχή που ζούμε, τούτη ήθελα να σχολιάσουμε, τούτη ήθελα να συζητήσουμε, τι έχουμε σήμερα, πόσο αισιόδοξοι πρέπει να είμαστε με την τέχνη μας σήμερα, πόσο αισιόδοξοι πρέπει να είμαστε με την μουσική, εν το ίδιο η μουσική, η ποιότητα που ακούγεται στο μυαλό μας, εν η ίδια η ποιότητα με τη μουσική που ακούγαμε πριν κάποια χρόνια, εν το ίδιο η έκφραση, σε ό,τι αφορά τον τρόπο που ζωγραφίζουμε ή τον τρόπο που φωτογραφίζουμε. Όταν επεμβαίνουμε πάνω στο αποτέλεσμα για να προσπαθήσουμε να το κάνουμε εντυπωσιακό, με οποιοδήποτε τρόπο, γιατί αδυνατούμε, δεν έχουμε το επίπεδο των πνευματικών να φωτογραφίσουμε σωστά και να κάνουμε ένα έργο τέχνης και μπαίνουμε στο Photoshop και κάνουμε το ό,τι θέλετε κάνουμε το για να εντυπωσιάσω και να πω ότι κοίτα, τούτο ήθελα, τούτη είναι η ουσία μου και τούτα δεν ήθελα να καταλήξω στο τέλος. Ότι είτε ζωγραφική, είτε φωτογραφία, δεν συζητώ για άλλες τέχνες, τις οποίες αποδέχομαι εννοείται, απλά μιλούμε για τούτες δύο όψεις, είτε το ένα είτε το άλλο, οφείλουμε να ξυψώσουμε το πνευματικό μας κόσμο και να βοηθήσουμε με τα έργα μας τον υπόλοιπο κόσμο να αναβαθμιστεί. Η πνευματικότητα, τούτον πιστεύω ότι κάνει η τέχνη και η τέχνη με την οποία ασχολούμαστε εμείς, η μεγάλη πλειοψηφία εδώ, γιατί χαίρομαι που έχουμε και ζωγράφους. Ήταν μεγάλη έκπληξη και πραγματικά άρεσε μου. Βευκήκαν οι ζωγράφοι και είναι εδώ κοντά μας και ακούσαν μας και οι ζωγραφικοί το ίδιο να ασχοληθούν με έναν πιο βαθύ τρόπο έκφρασης και όλων των επιφανειακών των ρεχών που είμαστε με την τελικότητα που ζούμε σήμερα. Τούτη ήταν η ουσία που ήθελα να αποδείξω, γι' αυτό και είχε τα σκαμπανεβάσματα και τούτο που θεωρηθήκε κάπως από συντονιστικό με τα πολλά ερωτήματα από όλα κλπ. Είδα για να δείξω ότι ίσως να μην πάμε τέτοια. Και πρέπει να κατηγούμε και η φωτοδός θεωρώ ότι είναι το σύνολο το οποίο μπορεί να βοηθήσει σε τούτη την αναβάθμιση. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.